Καλώς ήρθατε σε αυτό το βίντεο που θα σας δείξουμε πώς δουλεύει το αρχείο που θα δώσουμε δωρεάν σε όσους κάνουν like στη σελίδα μας στο Facebook. Λοιπόν, αυτό είναι ένα αρχείο για την έκδοση τιμολογίων παροχής υπηρεσιών. Δουλεύει στο LibreOffice και στο OpenOffice, τα οποία είναι προγράμματα αντίστοιχα με το Microsoft Office, αλλά είναι εντελώς δωρεάν. Το αρχείο λοιπόν έχει δύο μέρη, έχει δύο σελίδες. Η μία είναι η σελίδα στην οποία γράφουμε τα στοιχεία του τιμολογίου και η άλλη είναι ένας πίνακας στον οποίο κάθε φορά που καταχωρούμε ένα τιμολόγιο τα δεδομένα του καταγράφονται εδώ για να μπορούμε να τα βρούμε πιο εύκολα και πιο γρήγορα και προφανώς αφού είναι ένα υπολογιστικό φύλλο μπορούμε αυτά να τα προσθέσουμε, να τα μεταφέρουμε σε άλλο υπολογιστικό φύλλο και γενικά να κάνουμε οποιαδήποτε στατιστική ανάλυση χρειαζόμαστε πάνω σε αυτά. Πριν δούμε όμως ένα παράδειγμα, να πούμε και το εξής. Και τα δύο φύλλα, όπως βλέπετε, είναι κλειδωμένα. Παρ' όλα αυτά, αυτό μπορεί να ξεκλειδωθεί χωρίς κωδικό, έτσι ώστε να βάλουμε το λογότυπο της εταιρείας μας, να προσθέσουμε οποιαδήποτε μορφοποίηση θέλουμε και γενικά να το κάνουμε να ταιριάζει με τα χαρακτηριστικά και με τις απαιτήσεις της εταιρείας μας. Αφού τελειώσουμε, ξαναβάζουμε την προστασία στο φύλλο και χωρίς να γράψουμε κάποιο κωδικό εδώ, πατάμε OK. Λοιπόν, αλλά ας ξεκινήσουμε να δούμε ένα παράδειγμα. Συμπλήρωση των στοιχείων του τιμολογίου. Να πούμε εδώ ότι από το ένα πεδίο στο άλλο μεταφερόμαστε πατώντας το Tab και να πούμε εδώ συγκεκριμένα για την ημερομηνία ότι κάθε φορά που ανοίγουμε το αρχείο και κάθε φορά που καταχωρούμε ένα τιμολόγιο η ημερομηνία θα γυρίζει στη σημερινή. Παρ' όλα αυτά μπορούμε να την αλλάξουμε, να βάλουμε όποια ημερομηνία θέλουμε και όπως είπαμε και πριν, μόλις το καταχωρήσουμε θα ξαναγυρίσει στη σημερινή για το επόμενο τιμολόγιο. Και πατώντας το Tab μας πηγαίνει από το ένα πεδίο στο άλλο, έτσι ώστε να τα συμπληρώσουμε όλα και να εκδοθεί το τιμολόγιο. Να πούμε επίσης ότι όλες οι πράξεις γίνονται αυτόματα, ακόμα και ο υπολογισμός της αξίας, ο υπολογισμός του ΦΠΑ και υπάρχει πρόβλεψη έτσι ώστε να μπορούμε να εφαρμόσουμε ένα ποσοστό έκπτωσης, το οποίο προφανώς εφαρμόζεται στη συνολική αξία και μετά υπολογίζεται το ΦΠΑ. Το πιο σημαντικό εδώ να δούμε είναι ότι το ολικό σύνολο ολογράφος γράφεται αυτόματα. Αυτό γλιτώνει πάρα πολύ χρόνο και μειώνει και τις πιθανότητες για τα λάθη. Αφού το συμπληρώσουμε όλο, πατάμε καταχώρηση παραστατικού και να πούμε ότι καταρχήν βλέπουμε στο background ότι σβηστήκαν όλα τα στοιχεία αυτού του τιμολογίου και ο αριθμός του παραστατικού ανέβηκε κατά 1 και μας ρωτάει εδώ αν θέλουμε να προχωρήσουμε, εννοεί αν θέλουμε να προχωρήσουμε να ανοίξουμε το τιμολόγιο που μόλις καταχωρήσαμε, πατάμε ναι και ανοίγει το PDF, το οποίο μπορούμε να εκτυπώσουμε ή να φυλάξουμε ή οτιδήποτε με το τιμολόγιο που μόλις συμπληρώσαμε. Το όνομα αυτού του PDF έχει συγκεκριμένη δομή, είναι ως εξής, είναι νούμερο, ο αριθμός του παραστατικού, παύλα και η επωνυμία του πελάτη στον οποίο εκδώσαμε το τιμολόγιο. Και όλα τα PDF των παραστατικών που θα εκδοθούν θα έχουν την ίδια δομή στο όνομα εδώ πέρα. Επίσης να πούμε ότι αυτά θα τα βρούμε στον ίδιο φάκελο στον οποίο βάζουμε και το αρχείο αυτό. Ακριβώς δίπλα δηλαδή από το αρχείο θα αρχίσουν να δημιουργούνται αυτά τα PDF. Και τέλος να δούμε και τον πίνακα. Όπως είπαμε και πριν, καταχωρηθήκαν τα δεδομένα του τιμολογίου που μόλις εκδόθηκε και
αφού μπήκαν όλα τα δεδομένα στην πρώτη γραμμή, εμφανίστηκε η επόμενη γραμμή. Άρα αυτό εδώ είναι ένας πίνακας ο οποίος θα μεγαλώνει όσο καταχωρούμε και όσο το χρησιμοποιούμε αυτό το αρχιάκι για να φτιάξουμε τα τιμολογία μας. Ευχαριστούμε και κάντε like στην σελίδα μας στο Facebook για να αποκτήσετε και εσείς αυτό το αρχείο.